Άγγελος Παναγιωτόπουλος ξεκινάει την προσπάθειά του για να καρφώσει. Δείτε με τι θα καρφώσει. Ναι, ευχαριστούμε. Πάμε! Let's get started. Όχι! Δεν πειράζει, πάει για δεύτερη προσπάθεια. Θα μείνω στην μπασκέτα. Στην μπασκέτσα. Και ναι, φίλες και φίλοι, το βάζει. Ένα αυτούκ από εδώ. Πάμε, εδώ πάει. Εδώ πάει μπάλα. Άλλο ένα αυτούκ από εκεί και τέλος. Έτοιμος. Πλάκα μου κάνεις έτσι. Για να το δω μία. Όχι, όχι, τραβάει ακόμα. Άσε λίγο να πάρω την μπάλα του μπάσκετ να κάνω κάνα δύο καρφώματα. Ναι. Να τραβήξεις κι εσύ. Έλα. Έτοιμος. Ναι. Με τα δύο. Πάμε, φύγαμε. Ωραίος. Άλλη μια φορά. Περιμένω από εδώ, περίμενε. Θα περιμένω από εδώ. Έλα, Στέλιο, πάμε. Όχι! Fuck. Motherfucker, fuck. Σε χύνω. Μωρή Πιέτρη. Yeah! Σταματάω.